Δεν θα μου στρίβεις το τιμόνι άμα δεν σου πω εγώ. Πάμε. Σιγά σιγά. Εδώ λίγο. Εδώ λίγο. Έλα. Σιγά σιγά. Έλα. Υπολογίζεις εδώ να περάσεις. Εδώ. Να περάσεις εδώ. Προχώρα. Σιγά σιγά. Άστρα ξυπάει μόνο σιγά σιγά. Πάμε. Πάμε μην κομμάστε, πάμε. Σιγά. Έλα. Πάμε σιγά. Ωραίο. Μισιώνεις τη μόλι και σιγά.